Καλημέρα, καλημέρα. Όπως βλέπετε τελικά δεν μπορούσαμε να βγάλουμε την αριστερή επιφάνεια, αλλά η αριστερή επιφάνεια λειτουργεί σχετικά καλύτερα από την προηγούμενη φορά. Γι' αυτό μπορούμε να κάνουμε, για παράδειγμα, ένα μόνο κλικ αριστερό στην εξερεύνηση αρχείων. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό. Και αν δεν μπορεί να φαίνει κάτι εδώ, πατάμε εδώ, στο πρώτο σημείο. Και μπορούμε να πάμε όπου να είναι, όπου είναι τα βίντεο, όπου είναι η λίστα με ό,τι λέγαμε. Οπότε δεν μπορείτε να το βρείτε από εδώ, γιατί προφανώς τώρα κόλλησε. Να πάω εδώ. Το βγάζει και εδώ πέρα τώρα. Οπότε μπορείτε να πάρετε και από εκεί. Μπορείτε να πάρετε και από εδώ. Στα έγγραφά μου είναι ό,τι έχουμε σώσει. Στη μουσική είναι λίγο πολύ ό,τι σας έχω περάσει. Για να ανοίξετε κάτι, κάνετε ένα διπλό αριστερό κλικ εδώ πέρα. Και ούτω καθεξής στα βίντεο πάλι. Όπως βλέπετε, συγγνώμη, καμία σχέση με πριν, με την επόμενη φορά. Αυτή είναι μία από τις μερικές ταινίες που καταφέρω να σώσω σε λίγες δόκιες. Τι έγινε? Δεν με χαιρέτησες. Τι να σε χαιρετήσω, ρε Ρένα, δεν βλέπεις που έχουμε δουλειά? Απαρατών. Βουίζη, σταμάτη, πήγε να φωνάξει το Σώτο. Ναι, πού είναι? Στο σουβλατζίδι που απέναντι. Καλά, εντάξει. Κάντε γρήγορα, γρήγορα, σπίτα. Και τώρα μπορούμε να δείξουμε με ένα αισθητό κάνουμε επανεκκίνηση ή με ένα αισθητό κάνουμε τερματισμό. Το λέμε. Εδώ πατάμε ένα αριστερό κλικ, κάτι είναι να το πάει στο καλό του. Ο λόγος που δεν βγαίνει η αριστερή καρτέλα είναι προφανώς λόγω προβλήματος στο Windows, όπως σας έλεγα.
Να το κάνουμε λίγη υπομονή. Και εδώ βγάζει αυτό το καινούργιο το μενού που σας έλεγα, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι, άμα θέλετε να το αφήσετε έτσι, θα μπείτε στα Windows που ξέρετε, και άμα είναι να μπείτε στο καινούργιο λειτουργικό, θα πάτε να κάνετε ένα αριστερό κουμπάκι κάτω ή ένα αριστερό κουμπάκι πάνω, κάτω, πάνω, κάτω και ένα ωραίο Enter. Και τώρα μπαίνει το καινούργιο λειτουργικό που σας έχω περάσει. Το οποίο είναι πολύ πιο ασφαλές από το προηγούμενο, γιατί είναι καινούργιο, πάρα πολύ απλά. Θα μπορούσε να παρουσιάσει καλύτερη έκδοση εμφανισιακά, αλλά αυτή είναι συντηρητική μεν, αλλά πολύ καλύτερη έκδοση από την προηγούμενη. Καλύτερη έκδοση από τα Windows, τα ίδια, σε σχέση με το συγκεκριμένο μηχάνημα. Όπως βλέπετε θέλει λίγο χρόνο, αλλά η υπομονή εξακυρώνεται στην καλή χρήση. Ένα από τα προβλήματα που είχε το μηχάνημα ήταν ο σκληρός ο δίσκος ο ίδιος, τον οποίο επιδιόρθωσα. Οπότε δεν χρειαστήκε να περάσω τα ίδια αρχεία, όπως βλέπετε παίρνει. Όπως βλέπετε και κάτω μπαίνει αυτόματα μόνο του. Όπως και στα Windows, δηλαδή. Αυτό θέλει λίγη ώρα και για να δώσει. Όπως βλέπετε μπαίνει και στους φακέλους των Windows. Τώρα φορτώνει και από εκεί. Λίγη ώρα. Σε αντίθεση με το άλλο λειτουργικό, τα Windows, αυτά έχουν ενσωματωμένο και Office.
το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσετε ανά πάση στιγμή. Μια και στα παλιά τα Windows που έχετε, το Office το οποίο υπάρχει δεν λειτουργεί ουσιαστικά, είναι εκτός αδείας και είναι ανενεργό. Ενώ στο Kubuntu λειτουργούν τα πάντα άψογα, όπως λέμε. Τώρα όσον αφορά ίντερνετ, δεν έχει μεγάλη διαφορά η χρήση ίντερνετ από τα Windows. Η διαφορά είναι, όπως σας έλεγα, στο Facebook, για το οποίο για κάποιο λόγο δεν το δέχεται στο Kubuntu. Αυτό πρέπει να το ξαναδώ κάποια στιγμή, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα Windows για να κάνετε τη δουλειά σας. Κάνουμε και τώρα. Πάσκε, γιατί έχω πάρει στους κωδικούς, το έχω πάρει στα πάντα. Να ορίστε, δεν το δέχεται. Για κάποιο λόγο. Ενώ στο Windows το δέχεται κανονικά. YouTube μπαίνει κανονικά. Μέσα από ένα διπλό κλικ εδώ πέρα που σας δείχνω. Τώρα μπαίνω με το router σας. Όπως βλέπετε δεν έχει κάνει το παραμικρό πρόβλημα. Για να κάνουμε επανεκκίνηση σχηματισμό που πηγαίνουμε εδώ, πηγαίνουμε πρώτα εδώ δηλαδή, στο συγκεκριμένο εικονίδιο. Τώρα εγώ θα κάνω επανεκκίνηση για να πω πάλι στα Windows. Όπως βλέπετε πάλι είναι αυτόματη η διαδικασία, απλώς σταματάς λίγο πάνω κάτω το βελάκι για το λειτουργικό. Άμα δεν θέλεις το άλλο λειτουργικό το καινούριο, το αφήνετε και κάνει τη δουλειά του μόνο του. Νομίζω καμία σχέση με την και με πιο πριν, στις ομάδες στα γράμματα, ειδικά στα Windows. Οπότε και να χαλάσουν τα Windows για κάποιο λόγο, δεν μπαίνει δηλαδή για κάποιο λόγο στο συγκεκριμένο λειτουργικό, έχετε το άλλο λειτουργικό να κάνει τη δουλειά σας. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να χαλάσει. Εκπείραξα από ό,τι λέω. Όπως βλέπετε μπαίνει και στα ίντερνετ άνετα με το router σας. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι. Αυτό είναι να το βλέπετε, ότι είναι από το κολληματάκι που έχει φάει, αλλά
Εδώ πέρα, άμα πάτε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το ίντερνετ. Σε αυτό πατάμε ναι, όπως σας έχω πει. Όπως βλέπετε είναι σαφέστατα λίγο πιο αργό από το Kubuntu, αλλά για λόγους συμβατότητας μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και να κάνετε τη δουλειά σας όπως και πιο πριν. Και μπήκε και εδώ. Εδώ γράφετε Facebook. Αν θέλετε να μπείτε στο Facebook. Έχω σώσει τους κωδικούς σε κάθε περίπτωση. Και φυσικά μπαίνει και στο YouTube. Alt και Shift εδώ πέρα για να αλλάξουμε γλώσσα. Να γράφουμε στα αγγλικά. Μια και δεν έχουμε τα εικονίδια. Στο πελάκι πάνω κάτω κάνουμε scroll, πάμε για την μπάρα που βλέπετε εδώ πέρα, ή αριστερό κλικ και παίζουμε με την μπάρα. Αριστερό μόνο κλικ όταν είναι το χεράκι για να ανοίξουμε κάποιο βίντεο στο YouTube ειδικά. Νομίζω το χρειαζόμαστε όλοι μας. Το κομμάτι... Οπότε πηγαίνετε αν είναι από εδώ. Προσωπικό θα ήθελα όταν βλέπετε το συγκεκριμένο ή εδώ πέρα στα βίντεο για να σας ανοίξει και τα βίντεο. Δεν μπορούσα να βγάλω όπως καταλαβαίνετε καθόλου την καρτέλα αριστερά, αλλά τουλάχιστον καταφέρω να την αλλάξω. Έχει τη λίστα με τα βίντεο, εδώ αριστερά μπορεί να πάρει στα έγγραφα, εδώ είναι εικόνες, ό,τι μπορεί να είναι αποθηκευμένο. Και εδώ είναι κωδική πρόσβασης που καταφέρει να σώσω. Σε γενικές γραμμές νομίζω όπως βλέπετε πηγαίνει σε μηχάνημα αρκετά πιο γρήγορα. Με τις ρυθμίσεις που έχω κάνει. Είναι αντιπόκριση ειδικά από τη στιγμή που θα φορτώσει τελείως τα πάντα, πολύ πιο γρήγορα. Οπότε έχετε και δύο επιλογές. Είναι νομίζω αρκετά πιο έξω στο μηχάνημα παρά τα προβληματάκια που παρουσίασε. Και ειδικά αυτό εδώ πέρα το τελευταίο και ελπίζω να μην έχει κι άλλα. Στο μέλλον, ανάλογα με τη χρήση δηλαδή και ό,τι προβλέπετε για το χρόνο ζωής του που έχει σαν μηχάνημα δεκαετίας πλέον. Αυτό. Να είστε καλά, χαιρετώ.